Γεια σας. Τι έχουμε εδώ πέρα σήμερα? Είναι τα νυχάκια που χτίσαμε, νομίζω πέρασε ένας μήνας και λίγο παραπάνω. Όλα κράτησαν μια χαρά, δεν υπήρχε πουθενά ουδεμία αποκόλληση. Τι θα κάνουμε τώρα εδώ πέρα στη συντήρηση? Όσες έχετε παρακολουθήσει το βίντεο που τα φτιάχναμε, καταλαβαίνετε ότι όλο το design βρίσκεται αυτή τη στιγμή μέσα στη δομή του νυχιού, μέσα σε αυτό εδώ το διάφανο. Οπότε, αν δεν θέλουμε να φαίνεται αυτό από κάτω, θα πρέπει να αφαιρέσουμε το ελεύθερο άκρο και να χτίσουμε ξανά. Εμάς προσωπικά δεν μας πειράζει όλο αυτό, οπότε απλά αφαιρούμε την πάνω στρώση, στην ουσία αφαιρούμε την apex που έχει κατέβει και τα κοντένουμε ελαφρώς. Εννοείται πως κάνουμε όλα τα σχετικά, κάνουμε προετοιμασία, κάνουμε manicure και τι θέλω να πω εδώ πέρα. Στην ουσία όταν κάνουμε συντήρηση και όπως προείπα η apex κατεβαίνει, θα πρέπει απλά να συμπληρώσουμε αυτό εδώ το σημείο που έχει μείνει άδειο, το φυσικό νύχι που κατέβηκε από την περιοχή της στέκας. Τα νύχια αυτά είναι σχετικά εύκολα, δεν μεγαλώνουν προς τα κάτω ούτε προς τα πάνω, είναι η κανονική τους πορεία, βοηθάει στο να γίνει γρήγορο όλο αυτό που κάνουμε. Και έτσι απλά θα πρέπει να φέρουμε το gel στο σημείο που μας λείπει. Προηγουμένως φυσικά περνάμε μία λεπτή στρώση για να μπορέσει να απλώσει αυτή η ποσότητα υλικού που θα φέρουμε. Δουλεύω με gel της Global Fashion, είναι πολύ ωραίο από θέμα ρευστότητας και από θέμα κράτησης φυσικά. Σας το δείχνω πάρα πολλές φορές, μου αρέσει και η απόχρωση, είναι αρκετά ουδέτερη. Βλέπετε ότι είναι αρκετά ημιδιάφανο αυτό, οπότε συνεχίζει και φαίνεται όλο αυτό που είχαμε από πριν. Δεν μας πειράζει, ξαναλέω, διότι από εδώ και πέρα θα βάλουμε χρώμα. Θα κάνουμε και κάποιο design, θα ζωγραφίσουμε και έτσι όλο αυτό θα φαίνεται μόνο από κάτω. Ίσα ίσα θα μας αμορφύνει το νυχάκι από κάτω. Συνήθως στην προετοιμασία λιμάρω το νυχάκι μόνο την επιφάνεια για να μην χάνω το χρόνο μου και έτσι όταν έρθει το υλικό και σχηματιστεί όλη η δομή του νυχιού, η αρχιτεκτονική του νυχιού, μετά αφαιρώ την κολλώδη ουσία και σχηματίζω πλέον το νύχι και ως προς το σχήμα και ως προς το μάκρος. Σε αυτή τη φάση μπορούμε να έρθουμε από κάτω με το φρεζάκι να λιμάρουμε αν χρειάζεται το ελεύθερο άκρο από κάτω για να συνεχίσουμε χωρίς σκόνη ή μπορείτε αυτό το βήμα να το αφήσετε για τέλος αφού έχετε τελειώσει και με το design. Και λοιπόν ξεκινάμε με τα χρώματα. Τον μεσαίο και τον παράμεσο θα τους κάνουμε μαύρα, διότι εκεί πέρα θα μπει το σχέδιο. Στην ουσία θα ζωγραφίσουμε με τα χρώματα που θα μπουν στα υπόλοιπα νυχάκια. Το μαύρο αυτό είναι της Artesio, θα το βάλουμε με μία στρώση. Βλέπετε ότι την πρώτη φορά περνάω με το πινέλο από το μπουκάλι, το έχω σχεδόν στεγνό, για να μην υπάρχει πολλή ποσότητα υλικού και είναι ανεξέλεκτη η κατάσταση να πάει παντού και για να έρθω κοντά στη στέκα και στα πλευρά χρησιμοποιώ το λεπτό πινέλο. Για να είναι όντως γρήγορη αυτή η τακτική θα πρέπει με το πινέλο από το μπουκάλι να έρθετε αρκετά κοντά στα πετσάκια όμως, να μην έχετε να συμπληρώνετε πολλά πράγματα με το λεπτό πινέλο διότι αυτό δεν παίρνει ποσότητες υλικού. Με το λεπτό πινέλο ίσα ίσα κάνουμε κάποιες λεπτομέρειες. Τα άλλα δύο χρώματα που βλέπετε, αυτό εδώ το σπασμένο ροζ και το κίτρινο πορτοκαλί κάπως, δεν ξέρω να το ονομάσω, τα δουλεύω με δύο στρώσεις πλέον. Παρόλο που είναι αρκετά καλυπτικά, βλέπετε ότι και με μία στρώση θα μπορούσε, απλά ήθελε παραπάνω υλικό. Δεν ξέρω, δεν το κινδυνεύω, θέλω να είναι πολύ λεπτομέρεια, οπότε πάντα προσπαθώ να δουλεύω με 2 λεπτές στρώσεις. Εσείς επιλέγετε τον τρόπο που νομίζετε εσείς ότι σας βολεύει περισσότερο. Καλό είναι τα νυχάκια που έχουμε τελειώσει με το χρώμα να τα καλύψουμε και με top και να προχωρήσουμε στο design που θα γίνει, είπαμε, στα μαύρα μας νυχάκια. Για να γίνει ωραίο, για να γίνει έτσι όπως το θέλουμε, θα χρησιμοποιήσουμε άσπρη πάστα από την εταιρεία Cosmetics Lab. Πριν από αυτό θα πρέπει να σκουπίσουμε, να μην υπάρχει κολλώδη ουσία πάνω στο μαύρο μας.
για να μην γλιστράει το λευκό αυτό που ζωγραφίζουμε πάνω στην κολλώδη ουσία αυτή. Θέλω να είναι πολύ σταθερό αυτό που θα κάνω. Προσέξτε, το πινέλο που ζωγραφίζω δεν είναι αυτό το λεπτό που κάνουμε τα γεωμετρικά σχέδια, τα πολύ λεπτά γραμμές και τέτοια. Είναι λίγο έτσι, έχει ένα πάχος να μπορέσει να περιέχει κάποια ποσότητα χρώματος μέσα στην τρίχα του. Επίτηδες ζωγραφίζω με πάστα διότι το υλικό αυτό είναι πάρα πολύ σταθερό. Δεν θέλω το λευκό αυτό το χρώμα να είναι ομοιόμορφο παντού. Κάπου θέλω να ασπρίζει περισσότερο, κάπου όμως βλέπετε ότι πατάω αρκετά το πινέλο να ανοίξει η τρίχα του, να πατήσω καλά να μπορέσει να ανοίξουν οι τριχούλες του και να διαφανίζει μέσα το κάθε φυλαράκι. Πολυμερίζω όλο αυτό που έχω φτιάξει και μετά θα πρέπει να δώσω κάποια ένταση στο σχέδιο μου. Κάπου να είναι πιο φωτεινά κάποια σημεία, κάποια να είναι λίγο πιο σκούρα και έτσι πάω πάλι με ένα άλλο πινέλο που είναι πιο λεπτό και πάλι με την λευκή την πάστα επισημάνω κάποιες πλευρές, κάποια γωνία, κάποιο φυλαράκι περισσότερο, κάποιο λιγότερο, λίγο στο κέντρο, να μπορέσει αυτό να μην είναι τόσο ομοιόμορφο παντού, αν και προσπαθήσαμε στην πρώτη στρώση να το κάνουμε κάπως να είναι με επίπεδα, αλλά εδώ πέρα θέλουμε να το πετύχουμε κάπως παραπάνω. Και χωρίς να πολυμερίσουμε αυτό εδώ το σκέτο λευκό που έχουμε βάλει, με ένα πλατή στεγνό πινέλο, κάπως πάμε και σβήνουμε να μην υπάρχει αυτό το σταθερό σύνορο ανάμεσα στο χρώμα, στο λευκό, στο καθαρό και αυτό που έχουμε λίγο πατημένο. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να πολυμερίσουμε αυτό το λευκό και θα πρέπει να το χρωματίσουμε. Με τι το χρωματίζουμε τώρα? Ανακατεύουμε λίγη ελάχιστη ποσότητα χρωμάτων που χρησιμοποιήσαμε στα άλλα νυχάκια σε ποσότητα top για να πετύχουμε έτσι αρκετά ημιδιάφανα χρώματα τα οποία εμείς θα μπορέσουμε άνετα να τα ανακατέψουμε μεταξύ τους, να γίνει το λουλούδι μας κάπως όμπρε. Όταν τα χρώματα είναι νερουλά, ανακατεύονται λίγο πιο εύκολα, λίγο πιο γρήγορα, διότι κάπως μπαίνουν το ένα μέσα στο άλλο. Αυτό θέλουμε να επιτύχουμε και εδώ. Αφήνουμε κάπου το ροζ, κάπου το κίτρινο και απλά περνάμε ανάμεσα εκεί πέρα που έχουμε αφήσει τα χρώματα, λίγο ανακατεύοντάς τα και δίνοντας στο λουλούδι μας έναν περίεργο χρωματισμό. Καταλαβαίνουμε ότι πάνω στο μαύρο δεν μπορούμε να πετύχουμε έτσι απλά κάποιο σχέδιο, να ζωγραφίσουμε να είναι τόσο έντονα τα χρώματα και γι' αυτό από κάτω έχουμε δουλέψει με λευκό, διότι αυτό μπορούμε να το χρωματίσουμε πιο εύκολα στην ουσία εδώ πέρα και να βγούμε έξω από τα όρια του λευκού. Δεν μας πειράζει καθόλου, ίσα πετυχαίνουμε να είναι το λουλούδι κάπως πιο φυσικό, πιο ακανόνιστο κάπως. Στη φύση δεν υπάρχουν όλη αυτή η γεωμετρία και τα σωστά πράγματα. Το κάθε λουλούδι είναι μοναδικό και έτσι ζωγραφίζουμε κάνοντας ό,τι θέλουμε στην ουσία. Εδώ βλέπετε ότι πολυμερίσαμε την πρώτη στρώση και πάλι πάμε και κάνουμε με τα ίδια χρώματα, τα κάνουμε λίγο πιο έντονα περνώντας τη δεύτερη στρώση. Εδώ μπορούμε να μην βιαζόμαστε, κάνουμε και τα δύο λουλούδια κατευθείαν να προλάβουν τα χρώματα να ανακατευτούν μεταξύ τους. Βλέπετε ότι περνάω επίμονα στα σημεία εκεί που ενώνονται τα χρώματα για να τα μπερδέψω ακόμα περισσότερο. Εδώ είπαμε να γεμίσουμε λίγο το μαύρο αυτό που έμεινε λίγο παραπάνω μαύρο, πράγμα το οποίο δεν το θέλουμε, να το γεμίσουμε λίγο με άσπρες γραμμές και βγάλαμε το Spider Gel, το οποίο δεν ξέρω τώρα ποιας εταιρείας είναι, ούτε θυμάμαι που το πήρα, ούτε γράφει κάτι πάνω στο βαζάκι, είναι no name αυτό. Δεν έχει καμία σημασία όμως, μπορείτε να το κάνετε και απλά με ένα λεπτό πινέλο ή να μην το κάνετε και καθόλου.
αφού πολυμεριστούν όλα αυτά που είχαμε κάνει πριν, μπορούμε να συμπληρώσουμε κάποια στοιχεία με λευκό χρώμα. Βλέπετε ότι έχω ορίσει το κέντρο με τελίτσες και απλά περνάω κάποια φυλαράκια, όχι όλα, με λευκό χρώμα, πάρα πολύ λεπτά όμως, σχεδόν αέρινα, έτσι, αόρατο, να μην φαίνεται σχεδόν καθόλου. Το μόνο που μας λείπει είναι να τα περάσουμε με top, να τα ενυδατώσουμε, να τα σκουπίσουμε από σκόνη και να τα βγάλουμε ωραίες φωτογραφίες. Το σχέδιο αυτό είναι τέρμα διαφορετικό από αυτό που είχε πριν η κοπέλα. Θέλω πάρα πολύ να δω τι θα μου φέρει την επόμενη φορά, πραγματικά. Τώρα που σε βρήκα, μου λέει, θα δοκιμάσω τα πάντα. Για να δούμε. Αυτά είχα για σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε στα επόμενα βιντεάκια. Bye bye!